να φτιάξουμε, να μαζέψουμε λίγο το VF. Ένα μηχανάκι. Λοιπόν, οπότε το βάζουμε ράμπα. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα θέλουμε να βάλουμε αυτή εδώ τη δαγκάνα. Εσύ τι πιστεύεις ότι θέλει για να μπει αυτή? Σίγουρα θέλει 2 αποστάτες για να μπορέσει να κεντράρει. Ωραία, πάμε αμένα να δω. Τα βάζουμε από εδώ αυτά οπότε. Έχεις πάρει ένα δαχτυλίδι εκεί μαζί με τη δαγκάνα? Όχι. Μάχο, για σπρώξε λίγο Πύρο. Περίμενε λίγο ρε πάνω, είχε και ένα δαχτυλίδι δαγκάνα. Να δούμε που το έχει βάλει ο Κώστας. Πάει ένα δαχτυλίδι εδώ απ' έξω υποχρεωτικά, που είναι με την κύκλα του τέτοιου. Εδώ είχε ένα δαχτυλίδι. Ένα γκρι. Ναι, αυτό θέλω. Όλα πάνω στο τρίκο. Δεν είναι πάνω. Εσύ τραβάς. Τράβα όμως. Που θα αρχίσω τώρα, τράβα. Φέρε ένα άλλο από το Πύρο 1 να τελειώσει. Δεν έχει άλλο, τελευταίο ήταν. Και δεν ήταν στο Πύρο 1, ήταν αλλού. Τι είναι στο τελευταίο? Τελευταίο τέτοιο ήταν. Μόλις τελειώσαμε με το SIM το VF και ας το βλέπετε έτσι. Λοιπόν, πίσω κάναμε μια τοποθέτηση δαγκάνα V5 Rapido 108 χιλιοστά. 108 σημαίνει τρύπα-τρύπα. Εδώ η απόσταση. Είναι τετραπίστονη η συγκεκριμένη δαγκάνα. Αντιμετωπίσαμε ένα πρόβλημα στη δισκόπλακα, επειδή οι βίδες είναι με οδηγό. Στον τάκο που βάλαμε για να έρθει η δισκόπλακα πιο έξω για να κεντράρει ακριβώς στη μέση της δαγκάνας, δεν μας έπεφταν οι βίδες της δισκόπλακας πάνω στον τάκο. Οπότε έχουμε βάλει τώρα κάποιες βίδες από Krypton X που είναι χωρίς οδηγό. Έχει μπει ακριβώς. Βέβαια, όταν τελειώσουμε τελείως θα δούμε άμα έχει κεντραριστεί σωστά ή αν παίζει δισκόπλακα πάνω κάτω. Γιατί δεν πατάει? Δεν πατάει, βγάλτε λίγο. Δεν πατάει και δεν θα πάνε βίδες στις τρύπες. Κάτι που ξέχασα να σας πω είναι ότι ήθελε στον τόρνο λίγο κατέβασμα ο τάκος για να εφαρμόσει πάρα πολύ καλά στη ζάντα. Ωραία. Τέλεια. Τώρα ο Μάχος αυτή τη στιγμή βγάζει το ABS γιατί μας βρίσκει πάνω στον αποστάτη. Έχω την εντύπωση στη Μαλαισία ότι υπάρχει και ABS που είναι λίγο πιο λεπτό, αλλά εγώ δεν το χρειάζομαι, οπότε δεν θα το βάλω. Με το πίσω μέρος έχουμε τελειώσει. Απλά βγάζει το ABS, συνδέουμε σωληνάκια, κάνουμε εξαέρωση και είμαστε έτοιμοι. Τετραπίστον είπαμε συγκεκριμένη. Λέγεται V5 και ο αντάπτορας να προσέχετε να λέει 108 χιλιοστά. Πάμε μπροστά τώρα. Το μπροστινό, τι έχεις κάνει? Έβαλα το μαμά για να μπορώ να δοκιμάζω Σε μαμά τι παίζει. τις δαγκάνες και όλα αυτά που έχουν έρθει, κατάλαβες. Γιατί είχαμε βάλει το άλλο το λουλούδι πάνω. Ναι, απλά οι Rapido, οι δαγκάνες και αυτά θέλω να τις δοκιμάσω πριν τις δω στον κόσμο, κατάλαβες. Ο περισσότερος κόσμος έχει το μαμά. Μπροστά ήταν πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Απλά κούμπωσε κατευθείαν. Είναι η V6 δαγκάνα. Πάλι και αυτή είναι τετραπίστονη. Ας έχει άλλο σχήμα. Μαζί με τον αντάπτορα μπήκε κουτί ακριβώς. Και εδώ πέρα θέλουμε εξαέρωση. Μπροστά δεν βρίσκει τίποτα, γι' αυτό δεν θα το βγάλω το ABS, μην λύνουμε πάλι. Οπότε σιγά σιγά το μαζεύουμε και αυτό το μηχανάκι. Έχει κεντράρει ακριβώς. Και θα το τσεκάρουμε εννοείται όταν γίνει και η εξαέρωση, έτσι. Τρόμπα πίσω φρένου της Rapido. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι επειδή έχει βόλτες εδώ πέρα και εμείς στο λαμάκι μας έχουμε ήδη βόλτες, θα ανοίξουμε τις τρύπες, εδώ διαμπερές, για να βιδώσει εδώ ακριβώς. Επειδή η βίδα μας έχει οδηγό, θα το κάνουμε 8 χιλιοστά. Πάμε να το φτιάξουμε. Εργοστάσιο. Κατάλαβες τι κάναμε? Εδώ πέρα, αυτή την τρυπούλα, επειδή είχε βόλτες, δεν θέλαμε βόλτες, γιατί έχει το σίδερο βόλτες. Βάζουμε και το σωληνάκι τώρα. Εδώ πέρα, αυτό το πυράκι μας, δεν περνάει εδώ. Απλά επειδή θέλουμε εμείς το χρυσό, θα ανοίξουμε αυτό για να περάσει.
Μίτσο, τι λέει τον Ιμάξ? Θα πάμε με το VF κόντρα. Πόσα άλλο θα σου βάλει? Αυτό. 22,7 είναι. Σε λίγο. Μαμά VF το περνάς. Και εγώ έτσι πιστεύω. Πάμε σιγά σιγά να μαζέψουμε όλα τα μηχανάκια γιατί τα έχουμε παρατήσει. Οπότε ένα-ένα θα παίρνει γραμμή προτεραιότητας. With the trees with the strength, I might get too high, but they think me I